Πάμε. Πώς Νίκος. Νικόλα, ήρθες εδώ και μας έχεις όλη την ημέρα νηστικούς. Πρώτον. Δεύτερον, πες μου για το φαράκι που πήγε στα στενά. Ό,τι είδες, τι σου άρεσε, τι δεν σου άρεσε, τι πρέπει να κάνει, όλα αυτά. Λοιπόν, βρήκαμε, πώς το λένε, ένα ρέμα, το κρυφονέρι. Το κρυφονέρι είναι πάνω. Μπράβο, γιατί... Πήγατε από το λιακόρεμα, το λιακόρεμα πήγατε μπράβο, κάτω και περάσατε το φαράκι και βγήκατε στα καταμπέλια και έτσι ο Λέμπρος και σας πήρε. Στο φαράκι μέσα τι είδατε και αν σας άρεσε. Το φαράκι ήταν πάρα πολύ όμορφο. Είχε, πώς το λένε, πολύ βαθιά κομμάτια, πολύ ωραία κολύμπια. Επειδή σε ανώτερα σημεία, πώς το λένε, έχει και άλλες λούμπες και είναι ανοιχτό το φαράκι, ζεσταίνεται το ρέμα και ήταν ωραίο έτσι για μπανάκι. Λοιπόν, έβγαλε μια μικρή κατάβαση 3 μέτρων. Εκεί πέρα βάλαμε ένα βίσμα κιόλας για αν τυχόν κάποιος έχει ένα σπινάκι να μπορεί να κατέβει. Μπράβο. Λοιπόν, πολύ ωραία κομμάτια, στενά κομμάτια. Υπάρχουν και σκοτεινά κιόλας σχετικά κομμάτια. Εντάξει. Το άνοιγμα του φαραγιού σε εκείνο το σημείο μπορεί να φτάνει στα 3 με 4 μέτρα σε κάποια σημεία. Λοιπόν, μεταξύ άλλα φαράκια που έχεις πάει, η κατηγορία του ποιο είναι? Για river trekking φαράκι, river trekking δεν το καταλαβαίνω, πες το γενικά. είναι ποταμοδιάσκηση. Λοιπόν, για ποταμοδιάσκηση είναι από τα όμορφα φαράκια. Αν πάει από εκεί, απλά είναι μικρό κομμάτι. Αυτό δεν το καθιστά προς τον κακό, εννοώντας ότι για έναν άνθρωπο ο οποίος κάνει μια επίσκεψη και θέλει να δει κάτι, εντάξει, το κομμάτι αυτό, το στενό του κομμάτι είναι γύρω στο χιλιόμετρο, εντάξει, λοιπόν, είναι πάρα πολύ όμορφο. Τώρα να μας πεις και για το δρακότρυπα που πήγαμε. Εγώ είχα πάει πολύ πριν 20 χρόνια με τα ανήψια μου. Πήγαμε μέχρι εκεί που είδες γύρισα, γιατί δεν ήξερα πόσες ώρες θα μείνεις. Πες μου και γι' αυτό. Το δρακότρυπα ήταν πάρα πολύ όμορφο. Ένα υπόγειο όπως είναι ποτάμι, εντάξει. Τώρα λόγω εποχικά δεν κατεβάζει νερό. Το μήκος το οποίο περπατήσαμε νομίζω ότι είναι όσο λέτε και εσείς, γύρω στα 400 με 500 μέτρα. Κοιτάξαμε κάποιες διακλαδώσεις, κάποιες ήταν τυφλές. Ναι, και είχε πολλές διακλαδώσεις. Αλλά έχει κιόλας κάποια κομμάτια τα οποία ήταν κάθετα. Λοιπόν, ένα κομματάκι κάθετο το οποίο το κατεβήκαμε γιατί είχε ένα μόνιμο σκηνάκι εκεί πέρα. Μπράβο, έχει ένα μόνιμο σκηνάκι εκεί πέρα σταθερό. Λοιπόν, και δεν χρειαζόταν ζώνες, φρένα και τα ρέστα. Ήταν επικλινές στο έδαφος και είχαν σκάψει σκαλοπατάκια στη λάσπη πάνω. Λοιπόν, κατέβαινες κάτω, προχωρήσαμε περίπου άλλα 50 μέτρα. Λοιπόν, και βρήκαμε ένα άλλο κάθετο κομμάτι, το οποίο όμως ήταν αρκετά πιο βαθύ. Κάνει κάτι σαν διάκλαση. Διάκλαση στην ουσία είναι ένα φυσικό ρήγμα, σαν να λέμε, πώς το λένε, ένα στενό πέρασμα αλλά διάμικες. Εντάξει, λοιπόν, και οι δύο του προσβάσεις, η μία είναι πολύ πιο βαθιά, η άλλη είναι λιγότερο βαθιά, αλλά δεν μπορούσαμε να καταλάβουμε που φτάνει. Λογικά θέλει χρήση εξοπλισμού για να μπορέσουμε να φτάσουμε κάτω. Δεν το κάναμε αυτή τη φορά γιατί στην ουσία κάναμε μια αναγνωριστική αυτή τη φορά. Ίσως να ξανάρθουμε για να το κάνουμε. Στο χωριό που ήρθες να ξανάρθεις, σου άρεσε, είσαι ευχαριστημένος? Όχι μόνο ευχαριστημένος. Τρομερά φιλόξενος ο κόσμος, μας βοήθησε πάρα πολύ γενικότερα στο να περιηγηθούμε στον χώρο. Δεν θα ξέραμε καν ούτε για την δρακότρυπα, ούτε για το ρέμα εδώ πέρα της αναδρυτής. Έχουμε ωραία πράγματα, πρέπει να τα... Το μαχαίρι το βγάζεις? Εντάξει. Όχι, ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα, πραγματικά. Και εμείς ευχαριστούμε και θέλουμε να ξανάρθεις και με άλλο κόσμο να είμαστε στη διάθεσή σου. Βέβαια. Όχι μόνο σε εσένα, σε όλους. Εννοείται.